Σε προηγούμενα βίντεο έγινε λόγος για τον αριθμό 12 και για τον αριθμό 7 μέσα από τη βίβλο. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για έναν μυστηριώδη αριθμό, τον αριθμό 6. Ο αριθμός 6 είχε διάφορες σημασίες και χρήσεις στους αρχαίους λαούς, ανάλογα με την πολιτιστική και θρησκευτική τους παράδοση. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Στην αρχαία Μεσοποταμία, οι Σουμέριοι και οι Βαβυλώνιοι χρησιμοποιούσαν ένα εξαδικό σύστημα αρρύθμισης για τους υπολογισμούς τους στην αστρονομία και τη μέτρηση του χρόνου, καθιστώντας τον αριθμό 6 σημαντικό στις μαθηματικές και αστρονομικές τους μελέτες. Στην αρχαία Αίγυπτο, ο αριθμός 6 θεωρούνταν σύμβολο της τελειότητας και της αρμονίας. Συχνά συνδεόταν με τη δημιουργία και την ευημερία. Στην αρχαία Ελλάδα, οι Πυθαγόριοι θεωρούσαν τον συγκεκριμένο αριθμό ως τον πρώτο τέλειο αριθμό. Το άθροισμα των διαιρετών του 1, 2 και 3 είναι ίσο με τον ίδιο τον αριθμό. Ακόμη, στην εβραϊκή παράδοση, ο αριθμός 6 συχνά συνδέεται με την ανθρώπινη εργασία και την επίγεια ύπαρξη, καθώς οι 6 ημέρες της δημιουργίας προηγούνται της ημέρας της ξεκούρασης, του Σαββάτου. Τέλος, και στην αρχαία Κίνα, ο αριθμός 6 ήταν ιδιαιτέρως σημαντικός, καθότι συνδεόταν με την τύχη και την ευημερία. Όμως, ποια είναι η σημασία του συγκεκριμένου αριθμού μέσα από τη βίβλο? Οι απαντήσεις στη συνέχεια του βίντεο. Ο αριθμός 6 συνδέεται με πολλά πράγματα στη βίβλο, αλλά πρώτη φορά κάνει την εμφάνισή του στο πρώτο κεφάλαιο της Γενέσεως, όταν ο Θεός δημιουργεί τον άνθρωπο την 6η ημέρα. Σύμφωνα με τους μελετητές της βίβλου, όπως ο αριθμός 7 συνήθως σηματοδοτεί την ολοκλήρωση ή την τελειότητα, ο αριθμός 6 είναι μία μονάδα λιγότερη από αυτόν τον αριθμό, που σημαίνει ότι συμβολίζει την ατέλεια. Πιο συγκεκριμένα, αναφέρεται στην ατέλεια του ανθρώπου, στην αμαρτία και την αδυναμία που έχει. Όπως όλοι γνωρίζουμε, από την εν λόγω αφήγηση, ο Αδάμ προχώρησε να φάει τον απαγορευμένο καρπό στον κήπο της Εδέμ και διέκοψε τη σύνδεση μεταξύ αυτού και του Θεού, επιτρέποντας στην αμαρτία να εισέλθει στη γη. Η αδυναμία του ανθρώπου είναι ο λόγος που ο αριθμός 6 ονομάζεται αριθμός του ανθρώπου στην Αποκάλυψη, αλλά για την Αποκάλυψη θα μιλήσουμε στη συνέχεια του βίντεο. Στο 6ο κεφάλαιο του Ιησού του Ναβί, οι Ισραηλίτες περπάτησαν γύρω από την Ιεριχώ για 6 ημέρες. Την 7η περπάτησαν 7 φορές, κατεδαφίζοντας τους τοίχους με τις σάλπιγγες των ιερέων. Η πράξη αυτή συμβολίζει την ατελή ανθρώπινη ικανότητα και την τελειότητα του Θεού, που μόνος του επιτελεί θαύματα, λαμβάνοντας τη δόξα από πράξεις που δεν εξαρτώνται από την ανθρώπινη δύναμη. Η Καινή Διαθήκη αναφέρεται σε 6 ανθρώπους που χρησιμοποίησαν μαγεία, προσπαθώντας να την παρουσιάσουν ως θεϊκή ενέργεια. Ακόμη, ζητήθηκε από τον Ιησού 6 φορές από αυτοδίκαιους ανθρώπους να παρουσιάσει σε αυτούς κάποιο υπερφυσικό σημάδι, ώστε να πιστέψουν τη διδασκαλία του. Για άλλα παραδείγματα, σχετικά με τον αριθμό 6, πάτα παύση και δες τον πίνακά μας. Τι συμβολίζει ωστόσο ο αριθμός 666? Πολύ μελάνη έχει χυθεί για το συγκεκριμένο αριθμό. Εμείς θα παρουσιάσουμε εν συντομία όλες τις περιπτώσεις. Είπαμε λοιπόν ότι ο αριθμός 6 στη βίβλο συμβολίζει την ατέλεια. Συνεπώς, ο αριθμός 666 της Αποκάλυψης συμβολίζει την ατέλεια σε υπέρμετρο βαθμό. Αρχικά, θα πρέπει να αναφερθεί ότι η Αποκάλυψη ανήκει σε ένα ιδιαίτερο φιλολογικό είδος, με το όνομα Αποκαλυπτική Γραμματεία. Σε αυτό το ύφος είναι γραμμένο και το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης, η Αποκάλυψη του Ιωάννη. Κατά την εισαγωγή της Αποκάλυψης, ο Ιησούς εμφανίζεται στον γέροντα μαθητή του, τον Ιωάννη, με υπερφυσικό τρόπο και του περιγράφει με μυστηριώδη γλώσσα τι πρόκειται να βιώσει η ανθρωπότητα. Η αλληγορία κυριαρχεί στο βιβλίο της Αποκάλυψης. Περί της αλληγορίας μπορείς να δεις το σχετικό μας βίντεο. Επίσης, παρόν, παρελθόν και μέλλον είναι αναμεμειγμένα. Στην Αποκάλυψη επίσης διακρίνονται έντονα στοιχεία από την Παλαιά Διαθήκη και από την Αποκαλυπτική Ιουδαϊκή Γραμματεία. Ωστόσο, το κύριο θέμα της Αποκάλυψης είναι ο θρίαμβος του καλού απέναντι στο κακό. Και ενώ λοιπόν οι συμφορές επάνω στη γη κλιμακώνονται, εμφανίζεται στην όραση του Ιωάννη από τη θάλασσα ένα θηρίο με μία αλόκοτη μορφή. Το θηρίο αυτό έχει 7 κεφάλια και 10 κέρατα. Η θάλασσα στην Ιουδαϊκή Γραμματεία ήταν ένα κακό σύμβολο. Αυτό το θηρίο, σύμφωνα με την Αποκάλυψη, θα το προσκυνήσουν όλοι οι μη χριστιανοί και θα τους κυριεύσει. Αλλά, εκτός από αυτό το θηρίο,
εξέρχεται και ένα άλλο μυστηριώδης θηρίο από τη γη, με 2 κέρατα και φωνή δράκου, και δρά με την εξουσία του πρώτου θηρίου. Αυτό το θηρίο αναγκάζει όλον τον κόσμο να χαράξει το δεξί χέρι του ή το μέτωπό του. Εάν κάποιος δεν χαρακτεί από το θηρίο, δεν μπορεί να αγοράσει ή να πουλήσει. Ο αριθμός αυτού του θηρίου είναι 666. Τι σημαίνει όμως αυτό? Επαναλαμβάνουμε ότι στην αλληγορία κάθε σύμβολο κρύβει μια ιδέα. Πίσω από αυτά τα θηρία ενδεχομένως κρύβεται κάποιο πρόσωπο, αλλά και οι άλλες εικόνες, όπως τα κέρατα του πρώτου θηρίου, μόνο τυχαίες δεν είναι. Στο εν λόγω βίντεο, ωστόσο, θα εστιάσουμε στον αριθμό του θηρίου. Αναφέρει ο Ιωάννης ότι όποιος έχει το νου, ας λογαριάσει τον αριθμό του θηρίου, γιατί ο αριθμός αυτός είναι αριθμός ανθρώπου. Σε πρώτη φάση λοιπόν, ο Ιωάννης αποκαλύπτει ότι το δεύτερο αυτό θηρίο συνδέεται με κάποιον άνθρωπο. Σε δεύτερη φάση, αναφέρει ότι ο αριθμός αυτού είναι 666. Έχουμε κάνει σχετικά βίντεο για τη σημασία των αριθμών στην Ιουδαϊκή φιλολογία. Μπορείς να δεις τα σχετικά βίντεο από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Η γεματρία λοιπόν ονομάζεται η αριθμολογία με τη χρήση της εβραϊκής αλφαβήτου. Το κάθε γράμμα λοιπόν στους Ιουδαίους είχε μια συγκεκριμένη δύναμη και αναπαριστά συγκεκριμένες ιδέες. Το 7 και το 12 είναι καλοί αριθμοί για τους Ιουδαίους και συμβολίζουν την τελειότητα. Αντιθέτως, το 6 συμβολίζει την ατέλεια. Ο αριθμός 666 λοιπόν συμβολίζει την ατέλεια σε υπέρμετρο βαθμό. Αντίστοιχα, όπως έχουμε στο σχετικό βίντεο, το 12 σε υπέρμετρο βαθμό, στο βιβλίο της Αποκάλυψης, συνδέεται με την τελειότητα. Για παράδειγμα, η κυβικού σχήματος Νέα Ιερουσαλήμ, που είδε στην όραση του, ο Ιωάννης είχε μήκος, πλάτος και ύψος 12.000 στάδια, περίπου 2.500 χιλιόμετρα δηλαδή. Ο αριθμός 12 σε υπερθετικό βαθμό συμβολίζει την απόλυτη τελειότητα της Νέας Ιερουσαλήμ, της πόλης που μελλοντικά θα κατοικήσουν οι πιστοί χριστιανοί. Ο προφητικός τρόπος που είναι γραμμένο το σπουδαίο αυτό έργο έχει δημιουργήσει πολλές ερμηνείες για τον εν λόγω αριθμό. Ας δούμε τις σπουδαιότερες. Πρώτη θεωρία. Το 666 χαρακτηρίζει κάποιο πρόσωπο της εποχής του Ιωάννη. Στο εβραϊκό αλφάβητο, εάν ο εν λόγω αριθμός αποκωδικοποιηθεί σε γράμματα, τότε μας δίνει το όνομα Νέρον Κέσαρ. Επίσης, στο ελληνικό αλφάβητο, ο αριθμός δίνει τη λέξη θηρίο. Βεβαίως, ο Νέρον είχε πεθάνει 30 χρόνια νωρίτερα, οπότε γιατί να είναι αυτό στο θηρίο? Η συγκεκριμένη ερμηνεία λοιπόν στηρίζει ότι θα εμφανιζόταν στο προσκήνιο κάποιος νέος Ρωμαίος αυτοκράτορας με τα στοιχεία του Νέρονα. Ορισμένοι πίστευαν ότι θα επέστρεφε και ο ίδιος ο Νέρονας με κάποιον υπερφυσικό τρόπο ή ότι δεν είχε πεθάνει στα αλήθεια. Ένα λίγο μεταγενέστερο χειρόγραφο βρέθηκε με τον αριθμό 616 αντί για τον αριθμό 666. Το 616 δίνει τις συναφείς λέξεις Νέρο Κέσαρ. Πάνω σε αυτήν την ιδέα, ορισμένοι στήριξαν επίσης τη θέση ότι η σφραγισμένη εικόνα του κεφαλιού του αυτοκράτορα σε κάθε νόμισμα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας είναι το χάραγμα στο χέρι ή στο μυαλό όλων, δίχως το οποίο κανείς δεν θα μπορούσε να αγοράσει ή να πουλήσει. Ο ερευνητής της Καινής Διαθήκης Κρέγκ Χιλ σημειώνει: «Είναι πολύ πιθανό ότι το χάραγμα συμβολίζει την καθολική οικονομική δύναμη της Ρώμης, της οποίας το ίδιο το νόμισμα έφερε την εικόνα του αυτοκράτορα και μετέφερε τους ισχυρισμούς του για θεότητα στον κόσμο και είχε γίνει όλο και πιο δύσκολο για τους χριστιανούς να λειτουργήσουν σε έναν κόσμο στον οποίο η δημόσια ζωή, συμπεριλαμβανομένης της οικονομικής ζωής των εμπορικών συντεχνιών, απαιτούσε συμμετοχή στην ειδωλολατρία». Ακόμη, ο Κρέγκ Κώστερ σημειώνει: «Καθώς γίνονταν οικονομικές συναλλαγές, οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν νομίσματα που έφεραν τις εικόνες των θεών και των αυτοκρατόρων της Ρώμης. Έτσι, κάθε συναλλαγή που χρησιμοποιούσε τέτοια νομίσματα ήταν μια υπενθύμηση ότι οι άνθρωποι προχωρούσαν οικονομικά βασιζόμενοι σε πολιτικές δυνάμεις που δεν αναγνώριζαν τον αληθινό Θεό». Η δεύτερη προσέγγιση είναι αυτή της αλληγορικής ερμηνείας. Οι υποστηρικτές αυτής της θεωρίας ισχυρίζονται ότι το 666 δεν είναι ένας μυστικός κωδικός που πρέπει να σπάσει, αλλά είναι ένα σύμβολο που πρέπει να κατανοηθεί στη συνάφειά του. Έτσι, στην Αποκάλυψη το 7 είναι συνδεδεμένο με την τελειότητα και τη θεότητα, αλλά το 6 είναι ελλειπές. Συνεπώς, το εν λόγω θηρίο είναι ελλειπές και ασύνδετο με την τελειότητα του 7 και δεν αναφέρεται σε κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο, απλά αναφέρεται στην αιώνια μάχη του καλού με το κακό. Η τρίτη προσέγγιση συνδέεται με την ιστορία της Εκκλησίας. Οι ερευνητές που στηρίζουν αυτήν την ιδέα πιστεύουν ότι η Αποκάλυψη παρουσιάζει όλη την ιστορία της χριστιανικής Εκκλησίας.
Ο συγγραφέας χρησιμοποιεί σύμβολα από την Παλαιά Διαθήκη που δίνουν μια ακολουθία γεγονότων στην ιστορία, από τη Βαβυλωνιακή Αυτοκρατορία, τη Μηδοπερσική και Ελληνιστική περίοδο, τη Ρώμη, συνεχίζοντας μέχρι το τέλος του σημερινού πολιτισμού. Στις περιγραφές της Αποκάλυψης, ορισμένοι βλέπουν επίσης την πορεία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, από την άνοδο έως την πτώση της, την εμφάνιση του Ισλάμ, την Οθωμανική Αυτοκρατορία, τη μεταρρύθμιση, την Παπική Ρώμη και ούτω καθεξής. Το θηρίο στην προκειμένη περίπτωση συνδέεται με την κοσμική δύναμη, με την μορφή του παπισμού. Η τέταρτη μελλοντολογική ερμηνεία. Ορισμένοι ερευνητές ερμηνεύουν το χάραγμα ως μία μελλοντική εμπορική απέτηση για κάθε εμπορική συναλλαγή, δηλαδή το χάραγμα μπορεί στην πραγματικότητα να είναι ένα μικρό εμφυτευμένο αντικείμενο στο δεξί χέρι ή στο μέτωπο με τη λειτουργία μιας πιστωτικής κάρτας, όπως για παράδειγμα εμφυτεύματα μικροτσίπ RFID. Μερικές από αυτές τις ομάδες πιστεύουν ότι η εμφύτευση chips μπορεί να είναι η αποτύπωση του χαράγματος του θηρίου, που προφητεύτηκε ως απέτηση για κάθε εμπορική συναλλαγή. Παρόμοιες θεωρίες διατυπώθηκαν σχετικά με τους γραμμωτούς κώδικες κατά την εισαγωγή τους. Ωστόσο, ας δούμε ορισμένα στοιχεία της εν λόγω ερμηνείας που παρουσιάζουν ενδιαφέρον. Τη δεκαετία του 70, οι κυβερνήσεις αναζητούσαν έναν τρόπο κωδικοποίησης των εμπορικών προϊόντων. Τότε, ένας μηχανικός πληροφορικής της IBM, ο George Joseph Laurer, ανέπτυξε ένα σύστημα κωδικοποίησης των προϊόντων, καλύπτοντας αυτό το κενό. Το γνωστό σε όλους μας barcode. Το barcode ήταν ουσιαστικά μία σειρά από λευκές και μαύρες γραμμές, σε εναλλαγή μεταξύ τους. Οι ακριανές γραμμές, όπως και η μεσαία, ήταν μεγαλύτερες σε μήκος από τις ενδιάμεσες. Ωστόσο, παρουσίαζαν ένα σημαντικό ενδιαφέρον. Όπως εξήγησε και ο ίδιος μεταγενέστερα στην προσωπική του σελίδα, ο εν λόγω κώδικας παρουσιάζει μια άρτια ισοτιμία του αριθμού 6, που αποτελείται από μία μονάδα με μεγάλη μαύρη γραμμή, μία μονάδα με μία μεγάλη λευκή περιοχή, μία ακόμη μονάδα με μαύρη γραμμή και 4 μεγάλες μονάδες λευκού χώρου. Όταν επαναληφθούν 3 φορές αυτά, τότε παρουσιάζονται 3 εξάρια. Υπήρξε παγκόσμια ανησυχία όταν έγινε γνωστό αυτό το γεγονός. Ο ίδιος προσπάθησε να καθησυχάσει τον κόσμο, λέγοντας πως ήταν τυχαίο, και πως επίσης είναι τυχαίο ότι το όνομά του, το μεσαίο του όνομα και το επώνυμό του αποτελούνται επίσης από 6 γράμματα. Στατιστικά, βέβαια, να συμβεί αυτό το γεγονός είναι πολύ λιγότερο από 1%. Βεβαίως, ορισμένοι εισηγήθηκαν να αλλάξει αυτή η κωδικοποίηση, αλλά οι εταιρείες αρνήθηκαν, γιατί το επιπλέον κόστος για την αλλαγή του τρόπου κωδικοποίησης θα ήταν τεράστιο. Η συγκεκριμένη τεχνολογία αντικαταστάται σταδιακά από τα chips RFID. Ορισμένα από αυτά έχουν εμφυτευτεί πειραματικά και σε ανθρώπους ή έχουν χρησιμοποιηθεί από εταιρείες που το απαιτούν από το προσωπικό τους ή έχουν εμφυτευτεί σε ζώα. Το εν λόγω chip συνήθως τοποθετείται στο δεξί χέρι, θυμίζοντας το σχετικό χωρίο της Αποκάλυψης. Έχουν πολλές φορές ακουστεί και δημόσιες φωνές για το τσιπάρισμα σε ανθρώπους. Κύριε Γιαννακίδη, γιατί επικαλείστε το παράδειγμα της Κίνας και δεν επικαλείστε την πρόταση του Bill Gates να υπάρξει ένα microchips το οποίο να το φέρει κάθε άνθρωπος και έτσι να έχουμε βιομετρικά δεδομένα σε σχέση με τον ιό ή σε σχέση και με άλλες πανδημικές κρίσεις. Για μένα είναι αδιανόητο κυνηγοί να έχουν να τσιπάριστο το ζώο. Είναι αδιανόητο να βρίσκουμε εγκαταλελειμμένα σκυλιά στα βουνά επειδή δεν τους κάνει το κυνήγι. Είναι πολύ απλό. Επιδοτούμε εκτός από τη στήρωση και σε ευπαθείς ομάδες και το ίδιο το τσιπάρισμα. Και το Μητρό είναι μια σημαντική καινοτομία. Ελπίζω μέχρι τέλος Οκτωβρίου να δημοπρατηθεί το έργο και μέχρι στο επόμενο εξάμηνο μετά τη σύμβαση να έχει ολοκληρωθεί. Θα το πάμε όσο πιο γρήγορα γίνεται στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Είναι πλήρως προσβάσιμο, είναι διαθέσιμο για όλους. Έχει τον ηλεκτρονικό φάκελο υγείας του σκύλου ή της γάτας, ώστε αν εγώ πάω με το σκύλο μου διακοπές, για παράδειγμα, στην Άξο, ο κτηνίατρος εκεί, αν χρειαστεί να το εξετάσει, να έχει πλήρη πρόσβαση στο ιστορικό. Αυτό τώρα θα γίνει πρώτα για τα ζώα συντροφιάς και μετά θα γίνει για τους ανθρώπους. Άλλες ερμηνείες του 666 αναφέρουν ότι στον μυστικό Ιουδαϊσμό το 6 συνδέεται με τον φυσικό κόσμο. Συνεπώς, η επανάληψη των 3 εξαριών στηρίζει την τελειότητα του φυσικού κόσμου. Άλλοι σύνδεσαν το ακρονίμιο WWW, δηλαδή World Wide Web, με το 666, καθότι το γράμμα W στο εβραϊκό αλφάβητο αντιστοιχεί με το γράμμα Vav του εβραϊκού αλφάβητου, που έχει αριθμητική αξία 6. Συνεπώς, 3 εξάρια δίνουν το 666.
Γενικότερα, ο αριθμός αυτός έχει χρησιμοποιηθεί πολύ στην κουλτούρα της ύστερης νεωτερικής εποχής. Πολλοί ερμηνευτές βρίσκουν μία βάση αλήθειας σε όλες τις ερμηνείες. Εσύ τι πιστεύεις? Το 666 ήταν για τότε? Είναι για τώρα? Είναι για το μέλλον? Γράψε μας στα σχόλια τη γνώμη σου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά!